Πάρε κι εσύ Doctor's Formulas για να μπορείς να χαμόγελας. Σε θεραπεύουν πιο αποτελεσματικά. Δεν ανοσώματα λιποσωμιακά. Παθήσεις που είναι εκφυλιστικές για ταραχές μεταβολικές. Επισκευάζουνε και διορθώνουνε. Καινούρια ζωή προσφέρουνε. Σαραβαλάκια όλης της Ελλάδος, η ζωή σας και η υγεία σας εξαρτάται από μία ουσία που λέγεται γλουταθιόνη. Ο άνθρωπος κάθε μέρα βομβαρδίζεται με χιλιάδες τοξικές ουσίες, τις οποίες αναπνέει, τρώει, τα φάρμακα, επομένως βρίσκεται σε μία συνεχή τοξίκωση που επιβαρύνει το σηκώτη. Κυρίες και κύριοι, κανένας δεν έχει ένα καθαρό σηκώτη που να λειτουργεί καλά. Κανένας. Γιατί έχουμε έλλειψη μιας ουσίας που λέγεται γλουταθιόνη. Από την ηλικία των 20 χρονών αρχίζει κάθε δεκαετία να χάνει 10% τα κύτταρα από την γλουταθιόνη. Τούτος εδώ είναι 30 χρονών. Τούτος είναι. Άλλη γλουταθιόνη είχε στα 20, άλλο έχει στα 30 και άλλο θα έχει στα 40, άλλο θα έχει στα 50, άλλο θα έχει στα 60. Η γλουταθιόνη καθορίζει πόσο υγιής είσαι. Όταν πέφτει η γλουταθιόνη από τα κύτταρα, τότε λοιπόν ξεκινάνε όλες οι χρόνιες παθήσεις. Είτε οι εκφυλιστικές, είτε οι μεταβολικές. Με λίγα λόγια, ο άνθρωπος γερνάει πριν της ώρας του, γιατί έχει έλλειψη γλουταμίνης, πώς το λένε, γλουταθιόνης. Τώρα θα μου πείτε, άμα πίνω γλουταθιόνη, σίγουρα θα αναστρέψω το πρόωρο γύρας και θα βοηθήσω όλες τις μεταβολικές διαταραχές και όλες τις εκφυλιστικές. Ναι, αρκεί η γλουταθιόνη να μπει μέσα στα κύτταρα. Προσέξτε, οτιδήποτε παίρνουμε από το στόμα καταστρέφεται από το υδροχλωρικό οξύ και τα ένζημα του λεπτού εντέρου. Τώρα λοιπόν που υπάρχει η νανοτεχνολογία, φτιάχνουν λιποσωμιακές φόρμουλες και βάζουν τη γλουταθιόνη μέσα σε ένα περίβλημα από λίπος που λέγονται φωσφολιπίδια. Αυτή η γλουταθιόνη προφυλάσσεται από φωσφολιπίδια. Γι' αυτό και λέγεται λιποσωμιακή φόρμουλα. Αυτή λοιπόν όταν την πιω, αυτομάτως πηγαίνει στα κύτταρα του σηκωτιού και αρχίζει λοιπόν η αποτοξίνωση. Κυρίες και κύριοι, αν το σηκώτη δεν μπορεί να κάνει αποτοξίνωση, σίγουρα δεν έχετε υγιή οργανισμό. Ο άνθρωπος σούρνεται όταν το σηκώτη του δεν μπορεί να διασπάσει τις τοξίνες. Σούρνεται. Αυτό το κάθε μέρα το εισπράττει με μία κόπωση που λέγεται χρονία κόπος. Επιπλέον οι τοξίνες πηγαίνουν στους μυς και πονάνε όλοι οι μύες, όλες οι αρθρώσεις, πηγαίνουν οι τοξίνες στον εγκέφαλο, εγκαθίσταται εκεί και αρχίζει η βλάβη του εγκεφάλου με άνοιες, Αλτσχάιμερ, Πάρκινσον και τα υπόλοιπα. Κυρίες και κύριοι, το ελιξίριον της ζωής λέγεται γλουταθιόνη. Να το ξαναπώ. Το ελιξίριον. Όλοι λοιπόν βγαίνουν λοιπόν και λένε το ελιξίριον της ζωής είναι το υποφαές. Το έπαιρνε και ο Μέγας Αλέξανδρος.
Ρε παιδιά, δεν είναι κακό το υποφαές, αλλά δεν είναι γλουταθιόνι. Το υποφαές είναι ένα καλό φυτό. Η σπιρουλίνα είναι ένα καλό φυτό, όπως είναι ο μαντανός, ο άνηθος, ο διόσμος. Όλα αυτά είναι φυτά. Δεν έχουν όμως καμία σχέση με τη γλουταθιόνη, η οποία τι κάνει. Παίρνει λοιπόν τις τοξίνες και τις βάζει στο έντερο και φεύγουν με τα κόπρανα. Για να καταλάβετε λοιπόν πώς γίνεται η αποτοξίνωση στο σηκώτη, σας έχω φέρει κάποια βοηθήματα. Εδώ λοιπόν έχουμε μία τοξίνη. Τη βλέπετε, μία τοξίνη. Αυτή λοιπόν η τοξίνη είναι μεγάλη. Πρέπει το σηκώτη να την διασπάσει. Αυτή η τοξίνη όταν θα έρθει στο σηκώτη δεν μένει έτσι. Το σηκώτη τι κάνει? Με την οξύδωση και την υδρόλυση τη διασπάει. Προσέξτε, δηλαδή με λίγα λόγια, αυτή η τοξίνη κόβεται στα 3. 1, 2, 3. Κόβεται στα 3. Αυτή λοιπόν η τοξίνη που κόπτηκε στα 3, μαζί με τη γλουταθιόνη φεύγει στο έντερο και πηγαίνει στην τουαλέτα, στα κόπρανα. Η γλουταθιόνη παίρνει τη διάσπαση της τοξίνης, τη κάνει η βιταμίνη B. Η βιταμίνη B κάνει την διάσπαση της τοξίνης. Η γλουταθιόνη παίρνει τα σπασμένα μόρια της τοξίνης, μάλλον τμήματα της τοξίνης, και τα αποβάλλει διαμέσου του χοληφόρου πόρου στο δωδεκαδάχτυλο και στο έντερο. Γι' αυτό λοιπόν, εάν τυχόν έχετε πολύ τοξίκωση στο σηκώτη, δημιουργείται μέσα στη χολιδόχο κίστη πολύποδες, διότι η χολή μεταφέρει λιποδιαλυτές τοξίνες και είναι τοξική. Δεν είναι ότι διασπάει μόνο τα τυριά και τέτοια, αλλά μεταφέρει διασπασμένες λιπολιτικές τοξίνες, που σε βοηθάει η γλουταθιόνη. Άρα λοιπόν, όταν μία ουσία είναι να φύγει διαμέσου των λιπών, βοηθάει η γλουταθιόνη. Τι γίνεται όμως? Κάποιες τοξίνες εξουδετερώνονται, γίνονται υδατοδιαλυτές και φεύγουν από τα νεφρά. Οι τοξίνες ή φεύγουν διαμέσου της χολής σαν λίπος ή φεύγουν σαν νερό όταν εξουδετερώνονται από μεθύλια. Εδώ λοιπόν έγινε η διάσπαση των τοξινών, πηγαίνουμε στη δεύτερη φάση και εδώ λοιπόν όταν πίνουμε ΣΑΜ, το ΣΑΜ τι έχει μεθύλια. Τι είναι τα μεθύλια? Τα μεθύλια είναι κάτι καπάκια που εξουδετερώνουν τις τοξίνες. Η τοξίνη, αυτή εδώ είναι η τοξίνη. Στα άκρα της τοξίνης υπάρχει πολλή τοξικότητα, στα άκρα. Όσο κόβεται η τοξίνη, τόσο περισσότερα άκρα δημιουργούνται, τόσο γίνεται περισσότερο τοξική. Οι τοξίνες όταν διασπαστούν πρέπει να εξουδετερωθούν. Οι τοξίνες όταν διασπαστούν πρέπει να εξουδετερωθούν. Και αυτό που τα εξουδετερώνει είναι κάτι καπάκια που λέγονται μεθύλια. Αυτό λέγεται μεθυλίωση. Εάν το σηκώτη δεν μπορεί να κάνει μεθυλίωση, τότε λοιπόν έχουμε άθροισμα τοξινών και βλάβη του σηκωτιού. Το σηκώτη πρέπει να κάνει μεθυλίωση και γι' αυτό λοιπόν παίρνουμε το ΣΑΜ. Το ΣΑΜ λοιπόν έχει μέσα μεθύλια και ενώνονται με τις τοξίνες, τα εξουδετερώνουν, γίνονται υδατοδιαλυτές και φεύγουν από τα νεφρά. Επομένως βλέπετε ότι το σηκώτη για να μπορεί να κάνει αποτοξίνωση θέλει βιταμίνη B,
γλουταθιόνη και ΣΑΜ. Όποιος δεν πάρει ΣΑΜ δεν θα μπορέσει να εξουδετερώσει την τοξίνη. Και για να το καταλάβετε, έχω βάλει ένα καπάκι στο άκρο της τοξίνης. Εδώ. Εδώ λοιπόν δεν έχει μεθύλιο, εδώ έχει μεθύλιο. Αυτό τώρα είναι εξουδετερωμένο. Οπότε λοιπόν δεν βλάπτει τον οργανισμό. Όταν λοιπόν εξουδετερώνεται η τοξίνη με μεθύλια, γίνονται υδατοδιαλυτά, φεύγουν από τα νεφρά και δεν βλάπτει τον οργανισμό. Πρέπει να κάνουμε μεθυλίωση. Η αποτοξίνωση δεν είναι ότι πίνω πολύ νερό και βγάζω τις τοξίνες, και βέβαια το νερό χρειάζεται διότι παρασύρει τις τοξίνες, αλλά πρώτα να γίνει η μεθυλίωση. Αν δεν γίνει η μεθυλίωση, δεν εξουδετερώνονται οι τοξίνες. Αν δεν γίνει η μεθυλίωση, δεν εξουδετερώνονται οι τοξίνες. Οι τοξίνες λοιπόν εδώ εξουδετερώνονται με την μεθυλίωση και φεύγουν από τα νεφρά. Εδώ οι τοξίνες φεύγουν με τη γλουταθιόνη. Άρα λοιπόν όποιος θέλει να βοηθήσει το σηκώτη του, πρέπει κάθε πρωί να πίνει μία κουταλιά γλουταθιόνης και να παίρνει πρωί, μεσημέρι, βράδυ μεθύλια. Μια κουταλιά γλουταθιόνης κάθε πρωί για να φεύγουν οι λιποδιαλυτές τοξίνες, και πρωί, μεσημέρι, βράδυ ΣΑΜ για να γίνεται η μεθυλίωση και να φεύγουν οι τοξίνες από τα νεφρά. Οι τοξίνες φεύγουν από την χολή, οι λιποδιαλυτές τοξίνες, και από τα νεφρά οι υδατοδιαλυτές. Αυτό λοιπόν το κάνει μόνο η γλουταθιόνη, μόνο το ΣΑΜ, παρουσία βιταμινών B. Όταν μέσα στο σηκώτη υπάρχουν πολλές τοξίνες, δημιουργούνται ελεύθερες ρίζες. Οι ελεύθερες ρίζες καταστρέφουν όλο τον οργανισμό και είμαστε υποχρεωμένοι να πίνουμε βιταμίνη C πρωί, μεσημέρι, βράδυ, και όποιος έχει πολύ κατεστραμμένο σηκώτη πρέπει να το αναζωογονεί με σιλιμαρίν, γαϊδουράγκαθο, στέα liver. Το στέα liver φτιάχνει αυτούς που έχουν λιπόδη δίθηση ή πηγαίνουν για κύρωση, για ίνωση, για κύρωση. Έτσι. Επιπλέον όσοι ξεκινάνε να κάνουν κύρωση, βοηθάει το σηκώτη η κουρκουμίνη. Η γλουταθιόνη και η κουρκουμίνη αναζωογονεί το σηκώτη. Η γλουταθιόνη, δεν υπάρχει καλύτερο ελιξίριο από τη γλουταθιόνη. Το α και το ω είναι η γλουταθιόνη. Έχεις πολύ γλουταθιόνη μέσα στα κύτταρα, θα ζήσεις χωρίς χρόνιες παθήσεις και περισσότερο. Όσο ελαττώνεται η γλουταθιόνη, τότε λοιπόν μπαίνουν μέσα και ιοί και μικρόβια και δεν μπορεί ο οργανισμός να βοηθήσει το οξυδωτικό στρες. Το οξυδωτικό στρες θέλει γλουταθιόνη. Οξυδωτικό στρες κάνει το άγχος, το τσιγάρο, ο διαβήτης, όλα τα σκατολοίδια που τρώμε από το σούπερ μάρκετ και τα φάρμακα σώζουν τους ανθρώπους, αλλά του δημιουργούν μεγάλη τοξίκωση. Λιγότερα φάρμακα. Κυρίες και κύριοι, σήμερα είμαι βαθύτατα συγκινημένος που σας παρουσιάζω τη γλουταθιόνη. Η γλουταθιόνη μέχρι πρότινος δεν μπορούσε να κατασκευαστεί διότι τη χάλαγε το υδροχλωρικό οξύ. Τώρα λοιπόν 450 γράφει εδώ στο κουταλάκι, 450 θα είναι στα κύτταρα του εγκεφάλου, να γλιτώνω από Πάρκινσον και Αλτσχάιμερ, 450 θα είναι στο σηκώτη για να κάνω αποτοξίνωση, 450 θα είναι στις αρθρώσεις, στους μύες. Η γλουταθιόνη είναι το α και το μέγα, το μέγα και το α, το α και το μέγα
σε τι, εις το να σταματήσω τις φθορές. Οι φθορές, κυρίες και κύριοι, γίνεται με το οξυδωτικό στρες. Η σκουριά, η οξύδωση πηγαίνει παντού. Γλουταθιώνει. Ένα κουταλάκι γλυκοθιώνει, τους γιατρούς τους κάνει πέρα. Παιδιά, γλουταθιώνει. Είναι το υπέρ συμπλήρωμα, γλουταθιώνει. Και βέβαια θα πίνεις 3 φορές την ημέρα μαγνήσιο, 3 φορές την ημέρα βιταμίνη C, 1 K2 για να μην πηγαίνει ασβέστη όπου θέλει, τη β' κόμπλεξ τη συναντούμε παντού και στο σηκώτη και στα νεύρα και τελικά τα ηχθιέλαια, τα οποία είναι η κυταρική μεμβράνα. Και έρχεται λοιπόν καπάκι σε όλα αυτά, η γλουταθιώνη, το οποίο τι γίνεται, χωρίς γλουταθιώνη δεν λειτουργούν ούτε οι βιταμίνες. Χωρίς γλουταθιώνη δεν λειτουργούν και οι βιταμίνες. Γιατί? Διότι η γλουταθιώνη αναζωογονεί τις βιταμίνες. Η γλουταθιώνη ανακυκλώνει τη βιταμίνη C, την B, τα ηχθιέλαια, η γλουταθιώνη. Κυρίες και κύριοι, συγκινητική είναι η μέρα. Η γλουταθιώνη, η λιποσωμική γλουταθιώνη, έρχεται να παίξει καθοριστικό ρόλο τόσο στις εκφυλιστικές παθήσεις, όσο και στα μεταβολικά προβλήματα. Εκφυλιστικά προβλήματα και μεταβολικά προβλήματα τα διορθώνει μόνο η γλουταθιώνη, αλλά ποια γλουταθιώνη? Αυτή που μπορεί να περάσει τα έντερα και να πάει μέσα στα κύτταρα. Διότι η γλουταθιώνη είναι μέσα στα κύτταρα. Δεν κάνει τσάρκα γύρω-γύρω στα υγρά των κυττάρων, πηγαίνει μέσα. Ό,τι κακό βγει από την καύση των μυτοχονδρίων, το εξουδετερώνει η γλουταθιώνη. Η γλουταθιώνη, κυρίες και κύριοι, από τώρα και στο εξής, παίζει καθοριστικό ρόλο για την υγεία μας, για την πρόληψή μας. Είναι αυτή που θα αναζωογονήσει όλα τα κύτταρα και κυρίως το σηκώτη. Κυρίες και κύριοι, το σηκώτη δεν αποτοξινώνει μόνο με το νερό. Υπάρχει 2 φάσεις, μία φάση που λέγεται διάσπαση με βιταμίνη B και γλουταθιώνη και μία δεύτερη φάση που λέγεται μεθυλίωση και χρειάζεται SAM. Κάντε 1 μήνα, τη γλουταθιώνη θα την παίρνετε φόρου ζωής. 1 μήνα πάρτε SAM πρωί, μεσημέρι, βράδυ και να παίρνετε και κάθε πρωί ένα Stea Liver. Για 1 μήνα. Μέσα σε 1 μήνα το σηκώτη θα γίνει καινούριο. Ούτε χολυστερίνη, ούτε τριγλικερίδια, ούτε ομοκυστεΐνη, ούτε τίποτε. Κυρίες και κύριοι, εδώ αναζωογονούμε το σηκώτη. Το κυριότερο όργανο της αποτοξινώσεως και της ανάπλασης του οργανισμού. Συμπέρασμα, γλουταθιώνη, τη γλουταθιώνη θα την παίρνετε φόρου ζωής. 1 κουταλάκι, φόρου ζωής. Όταν ελαττώνεται η γλουταθιώνη στα κύτταρα, ο άνθρωπος αρρωσταίνει, σκατογερνάει και πεθαίνει. Γλουταθιώνη. Για 1 μήνα όμως πάρτε το SAM πρωί, μεσημέρι, βράδυ και πίνετε και ένα πρωί Stea Liver. Και θα κάνετε ένα καινούριο σηκώτη και μην ξεχνάτε ελαιόλαδο παραγωγού. Αυτή λοιπόν είναι μία τοξίνη που έχει εξουδετερωθεί. Το καπάκι λέγεται μεθύλιο. Εδώ είναι μία τοξίνη που κάνει κακό. Πρέπει να μπει σε καπάκι, να γίνει μεθυλίωση. Ο οργανισμός κάνει αντιδράσεις. Δεν είναι ότι οι τοξίνες θα πιω νερό και θα τις βγάλω με τα κόπρανα ή με τα ούρα. Πρέπει να γίνει διάσπαση των τοξινών και μεθυλίωση. Άμα δεν γίνει μεθυλίωση, δεν διαλύονται στο νερό, να φύγει με τα ούρα. Έτσι. Κυρίες και κύριοι, είμαι βαθύτατα συγκινημένος που μπορώ να σας πω ότι η γλουταθιώνη αυτή των 450 μιλιγκράμμ θα μπει στα κύτταρα του σηκωτιού, του εγκεφάλου, της καρδιάς, των μειών. Μόνο η λιποσωμιακή γλουταθιώνη μπορεί. Η γλουταθιώνη φτιάχνεται από 3 αμινοξέα. Γλουταμίνη
κιστεΐνη και γλυκίνη. Αλλά δεν μπορεί όμως εύκολα ο οργανισμός να τη φτιάξει, δεν μπορεί, διότι για να πάρεις κιστεΐνη πρέπει να φας τόνους από βόηδια, τόνους. Άρα λοιπόν πρέπει να πάρουμε έτοιμη γλουταθιόνη, αλλά σε λιποσωμιακή μορφή για να απορροφείτε. Είμαι βαθύτατα συγκινημένος που μπορώ να επιβραδύνω το γύρας, να αναστρέψω την κακή κατάσταση του σηκωτιού. Το κυριότερο όργανο, παιδιά, είναι το σηκώτη και το καταστρέφει. Το ποτό, το ταράζει, τα φάρμακα το διαλύουνε. Όλοι λοιπόν έχουν πρόβλημα στο σηκώτη. Γλουταθιόνη, ένα κουταλάκι γλυκοθιόνη, απορροφά όλες τις τοξίνες και για 1 μήνα για να μπορεί να γίνει η μεθυλίωση. Όταν εσείς τρώτε πρωτεΐνες και παίρνετε και βιταμίνη B, ο οργανισμός κάνει μεθυλίωση. Οι πρωτεΐνες έχουν μέσα μεθιονίνη και με τη βιταμίνη B φτιάχνουν μεθύλια. Αλλά τώρα που είναι άρρωστο το σηκώτη σας, για 1 μήνα να πάρετε Κυρίες και κύριοι, είμαι απόλυτα ενθουσιασμένος, αφού έχω ανατριχιάσει, που προβάλλω τη γλουταθιόνη. Χτυπήστε στο ίντερνετ γλουταθιόνη. Μάθετε για τη γλουταθιόνη αναζωογονεί, σώζει κύτταρα, υγεία, τα πάντα. Γλουταθιόνη. Πάμε για διάλειμμα. Στην Doctor's Formulas περικλείουμε τις βιταμίνες και τις φυσικές ουσίες με λιποσωμιακά σφαιρίδια. Έτσι επιτυγχάνουμε έως και 8 φορές μεγαλύτερη απορρόφηση σε σχέση με τα κοινά συμπληρώματα διατροφής. Έχουμε άμεση είσοδο στο αίμα και πλήρη αφομοίωσή τους από τα κύτταρα του οργανισμού. Λιποσωμιακές φόρμουλες. Το μέλλον των συμπληρωμάτων διατροφής από την Doctor's Formulas. Αντιμετωπίστε τα προβλήματα υγείας με φυσικό τρόπο. Doctor's Formulas. Φυσικές φόρμουλες υγείας, επιστημονικά σχεδιασμένες για να στοχεύουν το κάθε πρόβλημα ξεχωριστά. Doctor's Formulas. Συνταγές υγείας, φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Πόνος και φλεγμονές στις αρθρώσεις. Arthridol από την Doctor's Formulas. Μοναδικό συνδυασμός κολαγόνου τύπου 2, γλουκοζαμίνης, χονδροετίνης, MSM και χόνδρου καρχαρία. Arthridol από την Doctor's Formulas. Η ολοκληρωμένη φόρμουλα για τις αρθρώσεις. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Ενοχλήσεις στο ουροποιητικό. Νεφρολίν από την Doctor's Formulas. Αρκτοστάφυλλο, σολιντάκο, κράμπερι και σκορπιδόχορτο. Νεφρολίν. Υγιές ουροποιητικό. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Υψηλότερης καθαρότητας ω3 σημαίνει μεγαλύτερη ωφέλεια για τον οργανισμό. Το Super Omega 3 της Life Extension περιέχει Omega 3 πιστοποιημένα για την καθαρότητά τους με 5 αστέρια από το Διεθνή Οργανισμό IFOS. Super Omega 3 από τη Life Extension. Μεγαλύτερη καθαρότητα, μεγαλύτερη ωφέλεια. Μέσα σε κάθε προϊόν της Life Extension κρύβονται 30 χρόνια πρωτοπορίας στην επιστημονική έρευνα, 30 χρόνια μελέτης της φύσης και οι πιο ολοκληρωμένες και ποιοτικές φόρμουλες για την υγεία σας. Life Extension. Συμπληρώματα διατροφής για υγεία και καλύτερη ζωή. Το συνένζυμο Q10 έχει αντιοξυδωτικές ιδιότητες και θωρακίζει αποτελεσματικά το καρδιαγγειακό. Το Q10 της Life Extension απορροφάται 8 φορές περισσότερο από τον οργανισμό χάρη στη σύνθεσή του. Είναι το μοναδικό στην Ελλάδα με κανέκα Q10 βιοταυτόσιμο με το Q10 του οργανισμού και εκχυλίσματα εσπεριδοειδών. Q10 από τη Life Extension. Μεγαλύτερη απορρόφηση, μεγαλύτερη προστασία. Αϊπνία. Σεντάρ από την Doctor's Formulas. Με μοναδική φόρμουλα που περιέχει μελατονίνη, τριπτοφάνη, βαλεριάνα και πασιφλόρα. Σεντάρ από την Doctor's Formulas. Λύστε το πρόβλημα του ύπνου. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Δυσανεξία στη λακτόζη. Τι αλάκ από την Doctor's Formulas. Με γαλακτοβάκυλος και το ένζυμο λακτάση. Αντιμετωπίζει αποτελεσματικά τη δυσανεξία στη λακτόζη και τα φουσκώματα. Τι αλάκ από την Doctor's Formulas. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες.
Κρυολόγημα, εξάντληση, πεσμένο ανοσοποιητικό, Fast Action C, βιταμίνη C, γρήγορης απορρόφησης από την Doctor's Formulas. Κάμου κάμου, ασερόλα και πιπερίνη για άμεση απορρόφηση. Fast Action C από την Doctor's Formulas. Άμεση θωράκιση του ανοσοποιητικού, φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Κατάλληλο. Επιθυμητή η γονική συνένεση. Ανακοίνωση. Η προβολή της εκπομπής «Βελτιώστε την υγεία σας» έχει σαν στόχο την υπενθύμηση των φυσιολογικών μηχανισμών που καταπονεί ο σημερινός τρόπος ζωής. Η βελτίωση της θρέψεως και η απομάκρυνση των τοξικών ουσιών αποτελούν καθημερινή μέριμνα του καθενός μας. Η εφαρμογή των συμβουλών μας με υγιεινή διατροφή, άσκηση και φυσικές μεθόδους αποτοξίνωσης δεν αντικαθιστά τις θεραπείες που προτείνουν οι ιατροί των διαφόρων ειδικοτήτων. Κάθε μέρα σας προφυλάσσω από το να αρρωστήσετε εύκολα. Πρέπει λοιπόν όλοι σας να παίρνετε τις 5 βασικές βιταμίνες. Και ρωτάω, ποιος είναι αυτός που δεν έχει στρες? Ρωτάω, ποιος ηρεμεί το στρες? Το μαγνήσιο. Ο άνθρωπος βρίσκεται σε οξύδωση, σε σκουριά. Ποιος επιβραδύνει τη σκουριά? Η βιταμίνη C. Και μάλιστα 3 φορές την ημέρα και ιδιαίτερα αυτοί που καπνίζουνε. Πάει αυτό. Όλοι τρώμε γαλακτοκομικά. Όλοι. Το ασβέστιο είναι περισσότερο από το μαγνήσιο και κάνει ζημιά. Πρέπει το ασβέστιο να πάει στα κόκαλα. Όλοι το έχουμε ανάγκη, την K2. Και πάμε τώρα στο μεταβολισμό. Ο μεταβολισμός γίνεται στο σηκώτη και σε όλο τον οργανισμό, αλλά κυρίως στο σηκώτη. Ποιος βοηθάει τον μεταβολισμό στο σηκώτη? Η βιταμίνη B. Πότε την παίρνουμε? Μετά από κάθε γεύμα. Μετά από κάθε γεύμα σε πειράζει να πάρεις και μία B, καπάκι με ηχθιέλαια. Αφού όλος ο κόσμος πλέον είναι πεπισμένος ότι τα ηχθιέλαια κάνουν δουλειά. Άρα λοιπόν δίνεις εσύ 4 ευρώ να πάρεις τον καρκίνο και δεν δίνεις εσύ 2,5-3,5 ευρώ να πάρεις τις βασικές βιταμίνες. Αυτό είναι άκρος απαραίτητο. Όπως είναι άκρος απαραίτητο να τρως αληθινή τροφή και να κάνεις και μία άσκηση, είναι άκρος απαραίτητο 5 βασικές βιταμίνες, αληθινή διατροφή και γυμναστική. Πάει αυτό. Έρχομαι τώρα λοιπόν να πούμε ο άνθρωπος τι έχει περισσότερο ανάγκη. Περισσότερο ανάγκη έχει ο άνθρωπος, εκτός από τις 5 βασικές βιταμίνες, τη γλουταθιόνη. Τη γλουταθιόνη την ξέρει πάρα πολλοί κόσμος που ασχολείται με την υγιεινή διατροφή. Όλοι ξέρουν τη γλουταθιόνη. Ποιο ήταν το πρόβλημα? Ότι δεν μπορούσαν να πάρουν γλουταθιόνη από το στόμα, διότι καταστρεφόταν στο στομάχι και στα έντερα. Έρχεται τώρα η νανοτεχνολογία και σου φτιάχνει λιποσωμιακές φόρμουλες και στη μέση έχει βάλει γλουταθιόνη. Και σου δίνει λοιπόν ανακουταλάκι 400 μιλιγκράμμ γλουταθιόνη για να μπορεί να κάνει αποτοξίνωση στο σηκώτη, να βοηθήσει τον εγκέφαλο και γενικά να σταματήσει την επιβράδυνση του πρόωρου γύρατος. Το γύρας, είτε θέλουμε είτε δεν θέλουμε, είναι προγραμματισμένο. Αλλά άλλο γερνάω και άλλο σκατογερνάω. Ο άνθρωπος σκατογερνάει από το άγχος, το τσιγάρο και τη ζάχαρη. Κάθε μέρα παίρνω και μερικές ευχαριστίες. Αρκετοί μου στείλανε ευχαριστίες και μου λένε, γιατρέ, ένα μεγάλο ευχαριστώ για τις συμβουλές που μας δίδεις κάθε μέρα. Κάθε μέρα θέλω να είμαι πρακτικός και ουσιαστικός. Σήμερα λοιπόν ήρθα πολύ κεφάτος να σας πω ότι η γλουταθιόνη είναι το ελιξίριον της ζωής και δεν σε πειράζει εσένα να πίνεις μια κουταλιά κάθε πρωί. Έτσι. Τώρα, επειδή όμως έχουμε και πολλές φλεγμονές και πολλές, μαζί με τη γλουταθιόνη να πίνεις και ένα κουταλάκι κουρκουμίνη. Η κουρκουμίνη ενισχύει τη γλουταθιόνη. Η κουρκουμίνη ενισχύει τη γλουταθιόνη. Επομένως,
Παίρνεις τις 5 βασικές βιταμίνες και κάθε πρωί, για να είσαι πιο νέος, ένα κουταλάκι γλουταθιόνη και ένα κουταλάκι λιποσωμιακή κουρκουμίνη. Εντάξει. Λοιπόν, προσέξτε, η Αναστασία δεν τα κάνει αυτά που λέω και είναι 52 χρονών. Μου λέει, δεν έχω, λέει, τίποτε ιδιαίτερο με το ανασωπητικό. Μπορώ, λέει, να πάρω βιταμίνες? Όχι, 52 χρονής ακόμα, έχουμε καιρό. Κατά τα 80 να πάρεις βιταμίνες. Τώρα μωρό μου πρέπει να πάρεις τις 5 βασικές βιταμίνες, 3 μαγνήσια, 3 βιταμίνες E, 1 K2, 2 B και 3 εσακόρ. Οπωσδήποτε, και κάθε πρωί ένα κουταλάκι γλουταθιόνη και ένα κουταλάκι κουρκουμίνη και είσαι special, έτσι. Προσέξτε. Μου λέει, δεν έχω τίποτα, αλλά τι γίνεται, κοντεύω να τυφλωθώ. Δεν έχει τίποτε. Πώς τυφλώνεται? Από το γλαύκομα. Επειδή έχει μεγάλη μοιοπία, τότε λοιπόν δημιουργείται μεγάλη πίεση στα μάτια που λέγεται γλαύκομα. Το γλαύκομα πέφτει με την λιποσωμιακή R-λιποϊκό οξύ. Το R-λιποϊκό οξύ, αυτό εδώ, το R-λιποϊκό οξύ ρίχνει το γλαύκομα. Αυτό θα σε σώσει, Τζουτζούκα, Αναστασία των 52 χρονών. Τώρα, δεν ξέρω τώρα πόσο έχεις γλαύκομα. Εάν έχεις, χάρη 14 και πάνω, μπορεί να πάρεις 3 κουταλίτσες. Όταν θα σου πέσει στο 10, παίρνε 1 κουταλίτσα. Μόνο το R-λιποϊκό οξύ και μάλιστα σε λιποσωμιακή φόρμουλα θα σου ρίξει το γλαύκομα. Διότι η ευξημένη πίεση στο μάτι καταστρέφει το οπτικό νεύρο, που σημαίνει τύφλωση. Έτσι, άρα λοιπόν δεν είναι ότι δεν έχεις τίποτε, έτσι. Κάθε ένας μετά τα 50 έχει και ένα κουσούρι. Εσύ λοιπόν να γλιτώσεις το οφθαλμικό νεύρο με R-λιποϊκό οξύ σε λιποσωμιακή φόρμουλα. Προσέξτε, η Κούλα είναι 70 χρονών και επί 30 χρόνια, τώρα είναι 70, από τα 40 άρχισε να παίρνει αντικαταθλιπτικά. Μου λέει, μπορεί να τα κόψω και να πάρω βιταμίνες? Όχι ρε Κούλα, διότι ο οργανισμός τα έχει συνηθίσει. Τι γίνεται όμως? Δεν σε πειράζει όμως να βοηθηθείς καλύτερα. Πάρε 3 μαγνήσια την ημέρα, το βράδυ πάρε ινοσιτόλι. Δεν υπάρχει καλύτερη από τη βιταμίνη B8, ινοσιτόλι. Η νοσιτόλη τι κάνει? Η νοσιτόλη λοιπόν σε βοηθάει το πρωί να έχεις καλύτερη διάθεση. Η νοσιτόλη. 3 μαγνήσια, 1 εινοσιτόλη και τώρα λοιπόν που γνώρισες τη γλουταθιόνη, ξέσκισε τη γλουταθιόνη. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Εσύ παίρνε 3 κουταλάκια. Οι άλλοι μπορεί να παίρνουν 1, εσύ θα πάρεις 3. Η γλουταθιόνη θα αποτοξινώσει το σηκώτη από τα αντικαταθλιπτικά φάρμακα και πιθανόν να αρχίσει σιγά σιγά να σε βοηθάνε τα άλλα. Οι βιταμίνες B, αυτά που λέω. Εντάξει. Έχει, λέει, πονοκεφάλου, ζάλι. Βέβαια, τα αντικαταθλιπτικά σε κάνουν ερείπιο. Άκουσε. Πρώτα θα κάνεις μία αποτοξίνωση του σηκωτιού για τα αντικαταθλιπτικά. Τη γλουταθιόνη πρωί, μεσημέρι, βράδυ και 3 σαμ. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ γλουταθιόνη και 3 σαμ για να κάνει το σηκώτη αποτοξίνωση. Και εφόσον κάνει το σηκώτη αποτοξίνωση, του δίνεις εσύ τις βιταμίνες B και τα ηχθιέλαια. Οι βιταμίνες B και τα ηχθιέλαια ανεβάζουν τη διάθεση. Διότι τα ηχθιέλαια φτιάχνουν κάποιες ουσίες που λέγονται ντία και έπα. Αυτά είναι νευροδιαδαστέ που τα φτιάχνουν μόνο τα ηχθιέλαια. Αλλά δεν μπορώ να σου πω τώρα ότι αυτά είναι πιο ισχυρά από τα χημικά φάρμακα. Έτσι. Θα κάνεις αποτοξίνωση λοιπόν του σηκωτιού,
με τη γλουταθιόνη, 3 κουταλάκια την ημέρα, 3 MSM και σιγά σιγά θα προσπαθήσει ο οργανισμός να συντηρείται με τις βιταμίνες. Και παίρναμε τηλέφωνο, παιδιά, γι' αυτό είμαι εδώ. Έρχομαι στο ζάχαρο. Το χειρότερο πράγμα στον άνθρωπο πρώτα είναι το στρες. Μετά είναι ο διαβήτης και μετά το τσιγάρο. Αυτά τα 3 είναι που καταστρέφουν τον οργανισμό. Έρχομαι τώρα στο ζάχαρο. Μου λέει, πες μου τι βιταμίνες να πάρω για να βοηθήσω καλύτερα το διαβήτη τύπου 2. Πρόσεξε. Ο διαβήτης τύπου 2 έχει σχέση με 2 παράγοντες που πρέπει να το ξέρουν οι διαβητικοί. Το πρώτο είναι ότι η ινσουλίνη δεν μπαίνει μέσα στα κύτταρα. Αυτό λέγεται αντίσταση στην ινσουλίνη. Την αντίσταση στην ινσουλίνη τη βοηθάει ένα σκεύασμα της Life Extension που λέγεται Sinsulin. Περιέχει μέσα κανέλα και χρώμιο. Άρα λοιπόν όταν παίρνεις εσύ Sinsulin, βοηθάς να μπαίνουν πιο εύκολα ινσουλίνη. Αλλά αυτό το βοηθάει και το μαγνήσιο, 3 την ημέρα, αυτό όμως το βοηθάει και η γλουταθιόνη. Η γλουταθιόνη κάνει τα κύτταρα πιο ευαίσθητα στην ινσουλίνη. Πρόσεξε. 3 Sinsulin. Το Sinsulin θα το παίρνεις 15 λεπτά πριν φαγητό. Θα παίρνεις ένα μαγνήσιο και μια κουταλίτσα γλουταθιόνης. Οπότε βοηθάς την αντίσταση στην ινσουλίνη. Η αντίσταση στην ινσουλίνη τη βοηθάς με αυτά που σου είπα, Sinsulin, μαγνήσιο και γλουταθιόνη και περπάτημα. Πάει αυτό. Για να μην καταστρέφονται όμως τα αγκία, μετά από το φαγητό που θα φας, θα πάρεις οπωσδήποτε γλυκοπροτέκ. Το γλυκοπροτέκ περιέχει μέσα καρνοσίνη και σταματάει τη φθορά των αγκίων. Γλυκοπροτέκ. Θα παίρνεις 2 πρωί, 2 μεσημέρι, 2 βράδυ μετά φαγητό. Άρα η Sinsulin, το μαγνήσιο, η γλουταθιόνη βοηθάει την αντίσταση στην ινσουλίνη. Η γλουταθιόνη σταματάει το γλυκοπροτέκ, σταματάει την καταστροφή των αγκίων λόγω γλυκοζηλιώσεως. Εντάξει, τώρα τι τρώμε. Αυτά που δεν μπορεί να επεξεργαστεί ο οργανισμός των διαβητικών είναι τα άμυλα. Άμυλα είναι ρύζι, ψωμί, πατάτες και μακαρόνια. Δεν μπορεί. Επομένως αυτά θα κάνουμε κράτη. Ή θα τρώμε ελάχιστο ή καθόλου. Έτσι. Εγώ αντί ψωμί τρώω αμύγδαλα. Τρώγε και εσύ αμύγδαλα. Δεν μπορεί ο οργανισμός με τίποτε. Διότι αν δεν τα κάνεις αυτά που σου λέω, ο διαβητολόγος θα σε βάλει στην ινσουλίνη. Αυτό που μου λες κατάλληλη διατροφή, αυτό είναι η κατάλληλη διατροφή. Όχι άμυλα. Λοιπόν, η Θεοδόρα έχει αυτό που λέμε αντίσταση στην ινσουλίνη. Άπειρος κόσμος έχει αντίσταση στην ινσουλίνη. Ένας που παχαίνει εύκολα, παχαίνει για 2 λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι το μυαλό του είναι συνέχεια στο φαγητό. Αυτή λοιπόν η βουλημία τη θεραπεύει το DAB-SLIM. Την εγκεφαλική βουλημία τη βοηθάει το DAB-SLIM. Το DAB-SLIM σε κάνει να μην θέλεις να τρως γλυκά και πάρα πολύ φαγητό. Πριν και μετά από το φαγητό, DAB-SLIM. Γι' αυτό και λέγεται DAB-SLIM. Είναι μια κάψουλα πριν και μετά. Αυτό σου σταματάει τη βουλημία. Πάει αυτό. Την ευξημένη όμως ινσουλίνη τη βοηθάει το Sinsulin, το μαγνήσιο και η γλουταθιόνη. Αγαπητή κυρία, που έχεις, όταν έχουμε αντίσταση στην ινσουλίνη, άρα η ινσουλίνη δεν μπαίνει μέσα στα κύτταρα, παραμένει στο αίμα, μου ανοίγει την όρεξη και με παχαίνει εύκολα. Η ινσουλίνη είναι ορμόνη παχυντική. Η ινσουλίνη είναι αναβολική ορμόνη και γι' αυτό την κάνουν και αυτοί που θέλουν να κάνουν bodybuilding. Αυτοί που θέλουν να κάνουν bodybuilding κάνουν ινσουλίνη και τους φτιάχνει και μυς και λίπος.
Έτσι. Λοιπόν, πηγαίνω για διάλειμμα, θα ξαναεπανέλθω Θεοδώρα, διότι ο διαβήτης είναι μια σοβαρή διαταραχή και πρέπει να τον χτυπήσουμε. Πάμε για διάλειμμα. Στην Doctor's Formulas περικλείουμε τις βιταμίνες και τις φυσικές ουσίες με λιποσωμιακά σφαιρίδια. Έτσι επιτυγχάνουμε έως και 8 φορές μεγαλύτερη απορρόφηση σε σχέση με τα κοινά συμπληρώματα διατροφής. Έχουμε άμεση είσοδο στο αίμα και πλήρη αφομοίωσή τους από τα κύτταρα του οργανισμού. Λιποσωμιακές φόρμουλες. Το μέλλον των συμπληρωμάτων διατροφής από την Doctor's Formulas. Αντιμετωπίστε τα προβλήματα υγείας με φυσικό τρόπο. Doctor's Formulas. Φυσικές φόρμουλες υγείας, επιστημονικά σχεδιασμένες για να στοχεύουν το κάθε πρόβλημα ξεχωριστά. Doctor's Formulas. Συνταγές υγείας, φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Πόνος και φλεγμονές στις αρθρώσεις. Αρθρεντόλ από την Doctor's Formulas. Μοναδικό συνδυασμός κολαγόνου τύπο 2, γλουκοζαμίνης, χονδροετίνης, MSM και χόνδρου καρχαρία. Αρθρεντόλ από την Doctor's Formulas. Η ολοκληρωμένη φόρμουλα για τις αρθρώσεις. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Ενοχλήσεις στο ουροποιητικό. Νεφρολίν από την Doctor's Formulas. Αρκτοστάφυλλο, σολιντάκο, κράμπερι και σκορπιδόχορτο. Νεφρολίν. Υγιές ουροποιητικό. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Υψηλότερης καθαρότητας ω3 σημαίνει μεγαλύτερη ωφέλεια για τον οργανισμό. Το Super Omega 3 της Life Extension περιέχει ω3 πιστοποιημένα για την καθαρότητά τους με 5 αστέρια από το Διεθνή Οργανισμό IFOS. Super Omega 3 από τη Life Extension. Μεγαλύτερη καθαρότητα, μεγαλύτερη ωφέλεια. Μέσα σε κάθε προϊόν της Life Extension κρύβονται 30 χρόνια πρωτοπορίας στην επιστημονική έρευνα, 30 χρόνια μελέτης της φύσης και οι πιο ολοκληρωμένες και ποιοτικές φόρμουλες για την υγεία σας. Life Extension. Συμπληρώματα διατροφής για υγεία και καλύτερη ζωή. Το συνένζυμο Q10 έχει αντιοξυδωτικές ιδιότητες και θωρακίζει αποτελεσματικά το καρδιαγγειακό. Το Q10 της Life Extension απορροφάται 8 φορές περισσότερο από τον οργανισμό χάρη στη σύνθεσή του. Είναι το μοναδικό στην Ελλάδα με κανέκα Q10 βιοταυτόσιμο με το Q10 του οργανισμού και εκχυλίσματα εσπεριδοειδών. Q10 από τη Life Extension. Μεγαλύτερη απορρόφηση, μεγαλύτερη προστασία. Αϊπνία. Σεντάρ από την Doctor's Formulas. Με μοναδική φόρμουλα που περιέχει μελατονίνη, τριπτοφάνη, βαλεριάνα και πασιφλόρα. Σεντάρ από την Doctor's Formulas. Λύστε το πρόβλημα του ύπνου. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Δυσανεξία στη λακτόζη. Τιαλάκ από την Doctor's Formulas. Με γαλακτοβάκυλους και το ένζυμο λακτάση. Αντιμετωπίζει αποτελεσματικά τη δυσανεξία στη λακτόζη και τα φουσκώματα. Τιαλάκ από την Doctor's Formulas. Φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Κρυολόγημα, εξάντληση, πεσμένο ανοσοποιητικό, Fast Action C, βιταμίνη C, γρήγορης απορρόφησης από την Doctor's Formulas. Κάμου κάμου, ασερόλα και πιπερίνη για άμεση απορρόφηση. Fast Action C από την Doctor's Formulas. Άμεση θωράκιση του ανοσοποιητικού, φυσικά, χωρίς παρενέργειες. Κατάλληλο. Επιθυμητή η γονική συνένεση. Ανακοίνωση. Η προβολή της εκπομπής «Βελτιώστε την υγεία σας» έχει σαν στόχο την υπενθύμηση των φυσιολογικών μηχανισμών που καταπονεί ο σημερινός τρόπος ζωής. Η βελτίωση της θρέψεως και η απομάκρυνση των τοξικών ουσιών αποτελούν καθημερινή μέριμνα του καθενός μας. Η εφαρμογή των συμβουλών μας με υγιεινή διατροφή, άσκηση και φυσικές μεθόδους αποτοξίνωσης δεν αντικαθιστά τις θεραπείες που προτείνουν οι ιατροί των διαφόρων ειδικοτήτων. Παιδιά, για την αποτοξίνωση του σηκωτιού θέλει οπωσδήποτε ένα κουταλάκι, πώς το λένε, γλουταθιόνι, ένα κουταλάκι γλυκοθιόνι για να φεύγουν διαμέσου της σχολής. Και θέλει 3 σαμ για να κάνει μεθυλίωση ο οργανισμός και να διαλύονται οι τοξίνες στο νερό και να φεύγουν με τα ούρα. Γλουταθιόνι σαμ, γλουταθιόνι σαμ, γλουταθιόνι σαμ, κάνουνε καινούριο σηκώτη. Διαβάστε σας παρακαλώ πάρα πολύ στο ίντερνετ τις ιδιότητες της γλουταθιόνης.
θα κουφαθείτε. Η γλουταθιόνη είναι ο αρχηγός όλων των συμπληρωμάτων. Ενισχύει όλα τα συμπληρώματα. Εάν παίρνετε βιταμίνες και δεν παίρνετε γλουταθιόνη, η οξύδωση του οργανισμού καταστρέφει όλες τις βιταμίνες. Η γλουταθιόνη σταματάει την οξύδωση. Φέρνει λοιπόν ένα φυσιολογικό γύρας, όχι ένα γύρας επιταχυνόμενο. Μαζί βέβαια και το ΣΑΜ. Το ΣΑΜ θα το πάρετε για 1 μήνα. Τη γλουταθιόνη εφόρου ζωής. Εντάξει. Λοιπόν, θα ξαναεπανέρχουμε στο διαβήτη. Στη Θοδώρα που έχει υπερινσουλινισμό. Πρόσεξε. Είπαμε ότι δεν βάζουν τα κύτταρά σου, δεν μπαίνει μέσα ινσουλίνη. Θα παίρνεις συνσουλίν, 2 πρωί, 2 μεσημέρι, 2 βράδυ πριν φαγητό. Οπωσδήποτε. Μαγνήσιο οπωσδήποτε, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Και θα παίρνεις και γλουταθιόνη πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Η γλουταθιόνη αυξάνει την ευαισθησία στην ινσουλίνη. Έτσι, η γλουταθιόνη. Βέβαια θα συνεχίσεις να παίρνεις το γλυκοπλάστ. Δεν είναι κάτι πολύ κακό φάρμακο το γλυκοπλάστ, είναι σαν το γλυκοφάστ. Δεν είναι κακό, έτσι. Σκοπός να μην πας παρακάτω. Τώρα, από εκεί και πέρα, για να καθαρίσει το σηκώτη σου, θέλει 3 κουταλάκια γλουταθιόνη, 3 κουταλάκια γλυκοθιόνη, 3 ΣΑΜ πρωί, μεσημέρι, βράδυ, 3 βιταμίνες B και οπωσδήποτε πρωί, βράδυ, στέα liver. Εσένα το σηκώτη σου είναι μέσα στο λίπος. Άμα δεν πάρεις πρωί, βράδυ, στέα liver, δεν πρόκειται να φύγει το λίπος από το σηκώτη με τίποτε. Ξέσκισε το στέα liver πρωί, βράδυ. Παίρνε 3 κουταλάκια γλουταθιόνη, 3 ΣΑΜ, 3 βιταμίνες B, πολύ νερό και λίγο το πρωί ελαιόλαδο κόνστα, παραγωγού. Έτσι, με εγγύηση, προσέξτε. Γνωρίζω πόσο προσφέρει ο γιατρός Στούμπος σε σοβαρά προβλήματα εκφυλιστικά και μεταβολισμού και καρκίνο. Ο Στούμπος έχει εκπαιδευτεί στη Γερμανία με την οζονοθεραπεία. Μόνο η οζονοθεραπεία ενεργοποιεί το ένζυμο γλουταθιόνη και παράγεται γλουταθιόνη. Ο Στούμπος λοιπόν κάνει οζονοθεραπεία μέσα στο αίμα και κυρίως για αυτούς που έχουν καρκίνο. Αυτοί που έχουν καρκίνο με την οζονοθεραπεία θα δούνε πάρα πολλά καλά και καπάκι ο γιατρός ο Στούμπος κάνει και ενέσεις γλουταθιόνη. Παλιά λοιπόν η γλουταθιόνη δεν έμπαινε από το στόμα και ο Στούμπος λοιπόν σαν πρωτοπόρος φέρνει από τη Γερμανία ενέσεις γλουταθιόνη. Τώρα λοιπόν εφόσον υπάρχει η λιποσωμιακή φόρμουλα που λειτουργεί σαν ενέσεις. Η λιποσωμιακή φόρμουλα γλουταθιόνης είναι σαν να κάνεις ενδοφλέβια ένεση. Έτσι. Αλλά επειδή όμως κάποιοι έχουν μεγαλύτερα προβλήματα όπως Αλτσχάιμερ, Πάρκισον, καρκίνο, σας συμβουλεύω να κάνετε και μία βόλτα από τον γιατρό το Στούμπο. Ο Στούμπος λοιπόν σε αυτά τα πράγματα είναι 50 χρόνια μπροστά, διότι πηγαίνει 2-3 φορές στη Γερμανία. Στούμπος λέγεται ο γιατρός. Εσύ λοιπόν Μαρίνα των 68 χρονών πήγαινε στο Στούμπο, διότι έχει κάνει μετάσταση ο καρκίνος από το στήθος σε όλο τον οργανισμό. Στον εγκέφαλο, στα κόκαλα, παντού. Κάνει χημειοθεραπεία. Θα συνεχίσεις τη χημειοθεραπεία σου, αλλά πρόσεξε όμως, όταν τελειώσεις τη χημειοθεραπεία, τώρα εάν τυχόν πάρεις γλουταθιόνη ενώ κάνεις χημειοθεραπεία, η γλουταθιόνη θα εξουδετερώσει τη χημειοθεραπεία. Εσύ πρέπει να πάρεις πρώτα τη χημειοθεραπεία και μετά λοιπόν θα πάρεις οπωσδήποτε πρωί, μεσημέρι, βράδυ γλουταθιόνη και πρωί, μεσημέρι, βράδυ κουρκουμίνη. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ κουρκουμίνη. Δεν σου υπόσχουμε ότι θα σου θεραπεύσουμε τον καρκίνο, μην τρελαθούμε, αλλά η βιβλιογραφία γράφει ότι αυτά τα δύο βοηθάνε πάρα πολύ μαζί με
μεταγγίσεις αίματος από το στούμπο. Ανατριχιάζω. Εγώ λοιπόν θα σε βοηθήσω, αγάπη μου, μαζί με τον ογκολόγο σου που σου δίνει τη χημειοθεραπεία, μεταγγίσεις όζοντος, κουρκουμίνη 3 φορές την ημέρα και γλουταθιόνι 3 φορές την ημέρα. Έτσι, πήγαινε στο στούμπο, τίποτα άλλο δεν σου λέω. Λοιπόν, η Μαρία, 74 χρονών, έχει κολπική μαρμαριγή. Η κολπική μαρμαριγή δημιουργεί πείγματα, τα πείγματα κάνουν εγκεφαλικά και τώρα μου θέλει να ενισχύσει τον οργανισμό με βιταμίνες. Πρώτα-πρώτα, την κολπική μαρμαριγή τη βοηθάει ένας γιατρός, στο Ερίκος Ντινάν, ο κύριος Ανδρικόπουλος. Εγώ έχω χρονία κολπική μαρμαριγή που ήταν πολύ άσχημη και με βοήθησε ο κύριος Ανδρικόπουλος στο Ερίκος Ντινάν κατά 90%. Η γυναίκα μου που πάθαινε κάθε 2 μήνες κολπική μαρμαριγή, που λέγεται οξία κολπική μαρμαριγή, την βοήθησε ο κύριος Ανδρικόπουλος 100%. Η γυναίκα μου από τότε που πήγε στον Ανδρικόπουλο και της έκανε αυτούς τους καυτηριασμούς, δεν ξαναέχει κολπική μαρμαριγή. Εσύ δεν πιστεύω ότι θα σε βοηθήσει, διότι ήδη το έχεις εγκαταλείψει, αλλά η κολπική μαρμαριγή βοηθιέται πρώτα με το μαγνήσιο. Θέλει πρωί, μεσημέρι, βράδυ μαγνήσιο. Το βράδυ θέλει νοσιτόλι και σεντάρ να κοιμάσαι. Θέλει ηρεμία η κολπική μαρμαριγή. Πάρε 3 μαγνήσια, πάρε 1 ινοσιτόλ και σεντάρ να κοιμάσαι καλά. Από εκεί και πέρα η καρδιά θέλει βοήθεια με το καρδιοτόνικ. Το καρδιοτόνικ δυναμώνει την καρδιά, αλλά έχει μέσα όμως και ταυρίνη και ρυθμίζει κάλιο και ασβέστιο. Καρδιοτόνικ. Παίρνε 3 φορές την ημέρα καρδιοτόνικ, παίρνε 3 φορές την ημέρα μαγνήσιο και οπωσδήποτε ηρεμία. Από εκεί και πέρα και η βιταμίνη B βοηθάει και η C βοηθάει. Αυτό. Λοιπόν, ο Γιώργος, 65 χρονών και είναι μέσα στους πόνους. Εχθές έκανα αυτή την εκπομπή. Πονάει η μέση, χτυπάει στο ισχύο, στα γόνατα, έτσι. Αγαπητέ Γιώργο και όλοι οι υπόλοιποι, θα πάρετε οπωσδήποτε την μπενφοθιαμίνη, μια κουταλιά της σούπας μπενφοθιαμίνη, μια κουταλιά της σούπας B, λιποσωμιακή όμως, μια κουταλιά της σούπας κουρκουμίνη και θα δείτε θεαματικό αποτέλεσμα. Η μπενφοθιαμίνη βοηθάει λοιπόν την καταστροφή των νεύρων που λέγεται νευροπαθητικός πόνος. Μια κουταλιά της σούπας λιποσωμιακή μπενφοθιαμίνη, μια κουταλιά της σούπας λιποσωμιακή B, μια κουταλιά της σούπας κουρκουμίνη, θα δεις θεαματικό αποτέλεσμα. Αλλά μετά από αυτό θα πάρεις τηλέφωνο το Μανώλη να σου κάνει, πέδαρε Γιωργάκη των 65 χρονών, γυμναστική. Άμα δεν ξαπλώνεις πάνω στην μπάλα, να σου ανοίγουν τα μεσοσπονδύλια διαστήματα και να ξεμπλοκάρονται τα νεύρα, όσο καθόμαστε συμπιέζουμε τα νεύρα. Μανώλης λέγεται, δεν το θυμάμαι το τηλέφωνο του, Μανώλης. Πάρε το κανάλι να σου πει το τηλέφωνο του Μανώλη, να σου κάνει ασκήσεις πάνω στην μπάλα για να ανοίγουν τα μεσοσπονδύλια διαστήματα. Ή πάρε μόνος μια μπάλα και ξάπλα και κάνε και ραχιαίους, κάνε και κοιλιακούς. Λοιπόν, Αλτσχάιμερ. Είναι 68 χρονών και παίρνει νοοτρόπ. Το νοοτρόπ είναι πολύ καλό φάρμακο, αλλά εκτός από αυτό όμως θέλεις Q10 με λεμόνι της Life Extension και επειδή είσαι διαβητική, οπωσδήποτε θα παίρνεις το γλουταθιόνι 3 φορές την ημέρα γλουταθιόνι, θα παίρνεις 3 φορές την ημέρα γλυκοπροτέκ και οπωσδήποτε θα παίρνεις 3 ηχθιέλαια. Αυτό λοιπόν θα ελαχιστοποιήσει τη βλάβη του εγκεφάλου από το διαβήτη.
Παιδιά, σήμερα είμαι πολύ ευχαριστημένος που προβάλλω μια πολύ δυναμική ουσία, τη γλουταθιόνη. Η γλουταθιόνη είναι ο αρχηγός όλων των βιταμινών και των συμπληρωμάτων. Χωρίς γλουταθιόνη δεν λειτουργεί ούτε το σηκώτη, ούτε ο εγκέφαλος, ούτε κανένα όργανο. Γλουταθιόνη εφόρου ζωής. Σας φιλώ, αύριο πάλι εδώ θα είμαστε μαζί. Γλουταθιόνη εφόρου ζωής. Γεια σας.